Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook με το ίδιο όνομα τα Ρωμάνια Destiny, έτσι στη σελίδα στο TikTok. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ζούμε, παιδιά, συγκλονιστικές στιγμές αυτό το χρονικό διάστημα, έχοντας μία ενέργεια να αλλάξουν πράγματα στη ζωή μας. Πολλοί άνθρωποι δεν αφήνουμε τη ροή να μας αλλάξει γιατί δεν θέλουμε τις αλλαγές, αλλά πάντα να θυμάσαι ότι οι αλλαγές γίνονται για το καλό μας. Μπορεί να πονάμε εκείνη τη στιγμή, αλλά επαναλαμβάνω, γίνεται για το καλό μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα σήμερα. Το θέμα είναι ότι ο άνθρωπος που έχει στο μυαλό σου σε σκέφτεται όπως και εσύ, ακόλουθος νερού. Είναι ένα άτομο όμως που δεν ξέρει να διαχειρίζεται τα ερωτικά του αυτό το πρόσωπο ή τα ερωτικά της αν είσαι αγόρι εσύ που ακούς. Λοιπόν, βρίσκεται μακριά. Αυτή τη στιγμή δεν είστε κοντά, έτσι. Είναι η θάλασσα, είναι καλοκαίρι, μπορεί να βρίσκεται σε διακοπές, μπορεί να βρίσκεται για δουλειά σε θάλασσα ή το αντίστοιχο και εσύ. Γενικά όμως δείχνει και λέει ότι όπου και να είμαι έχω συναισθήματα για σένα. Πάρα πολύ καλά, για πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει. Βγαίνει βασιλιάς των ράβδων, νερό φωτιά, πολύ έντονα νερό φωτιά, κρυός λέων τοξότης, καρκίνος σκορπιός ιχθύς, δίδυμος ζυγός υδροχός, όλα τα ζώδια θα βγουν. Εδώ έχετε μία ενέργεια ότι δεν είστε μαζί, φυσικά θα μου πεις αλλιώς γιατί θα το συζητούσαμε άλλωστε. Είναι μια εποχή φέτος, μία χρονιά φέτος, το αναφέρω συνέχεια και βγήκε ο Σκορπιός που είπαμε οι αλλαγές, αυτό που σου έλεγα λίγο πριν, σαν να ήξερα και ποια κάρτα θα βγει, τέλος πάντων. Είναι λοιπόν η εποχή αυτή. Αλλαγές όμως δεν γίνονται μόνο στη δική σου ζωή, γίνονται και στο ανθρώπου που σε ενδιαφέρει τη ζωή. Λοιπόν, τώρα εσύ σε βλέπω ότι είσαι σε μια φάση που χρειάζεται οπωσδήποτε να ξεκουραστείς. Αρχικά και σωματικά, αλλά ιδιαίτερα εγκεφαλικά, γιατί το μυαλό σου έχει χτυπήσει κόκκινο όμως. Καταλαβαίνω και κατανοώ πάρα πολύ καλά τον πόνο ενός ανθρώπου που έχει χωρισμό επάνω του, αλλά πρέπει να καταλάβεις ότι για να ξαναγυρίσει ένας άνθρωπος σε μια κατάσταση και καρμική να είναι, πρέπει να δουλέψω πολύ τον εαυτό μου και να είμαι στην πιο δυναμική μου θέση. Αυτά τα λέω ορμόμενοι από τα άτομα που συζητάω αυτές τις μέρες, που έχετε πέσει πάρα πολύ ενεργειακά, κατανοητό, γιατί είναι, είπαμε, η στιγμή τέτοια. Μπαίνουμε σιγά σιγά, μπήκαμε στο ζυγό 4 ξύφια, αλλά θα μπούμε και στο σκορπιό σε λίγο, που αυτό το χρονικό διάστημα είπαμε ότι θα πρέπει να κατανοήσουμε στο βάθος της ψυχής μας τι είναι αυτό που ακριβώς συμβαίνει. Για ποιο λόγο εγώ είμαι κολλημένη με έναν άνθρωπο ή κολλημένος. Είναι ο θυμός, είναι η αγανάκτηση, είναι η πίκρα. Για ποιον ακριβώς λόγο εγώ αυτόν τον άνθρωπο τον σκέφτομαι. Έχει φύγει ο θυμός, έχω μπορέσει να συγχωρέσω κάποιον άνθρωπο. Έχει κάνει πράγματα ανώριμα γιατί βγαίνει ανώριμος αυτός ο άνθρωπος ή μικρότερης ηλικίας που δεν μπορώ να διαχειριστώ αυτό το κομμάτι επειδή είναι πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας που έχουμε. Πρέπει λίγο να τα βρεις αυτά μέσα σου, γι' αυτό πρέπει να ξεκουράσεις το μυαλό σου. Ειδικά αν πρόκειται για εγωισμό ή εθισμό σε μία σκέψη αρνητική. Δηλαδή ότι αποκλείεται να αλλάξει και εγώ τζάμπα περιμένω ή τέλος πάντων θα αλλάξει, θα είμαστε μαζί. Όταν υπάρχουν αυτές οι σκέψεις δεν είμαστε πουθενά, είμαστε σαν να παίζει το μυαλό μας πάνω κάτω και όταν παίζει το μυαλό πάνω κάτω δεν μπορούμε να βρούμε λύση. Λοιπόν, μιλάμε για έναν άνθρωπο εξαιρετικά εγωιστή, ναρκισσιστή και έναν άνθρωπο
που θέλει να τα κάνει όλα όπως θέλει αυτό. Που σημαίνει τώρα ότι εσύ, επειδή είσαι σε αδύναμη θέση εδώ με τα 4 ξύφη, αυτό το άτομο μπορεί να σε χειριστεί πανεύκολα. Εντάξει, όμως τώρα, αυτό ήταν στο παρελθόν. Στο τώρα λοιπόν βλέπουμε ότι αρχίζει το συναίσθημα μέσα στην ψυχή αυτού του ανθρώπου να ανθίζει, αλλά είναι οι σκέψεις, είναι οι πρώτες σκέψεις ότι ναι, εμένα μου λείπει ο Βαγγέλης ή η Μαρία και το σκέφτομαι αυτό το άτομο. Είμαστε σε αυτή τη φάση ακριβώς αυτή τη στιγμή. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε άλλο. Ναι, έχεις κουραστεί πάρα πολύ με τα 4 κύπελα να περιμένεις. Σχεδόν βαριέσαι, δηλαδή έχεις φτάσει σε μία εποχή που λες ότι εντάξει, εγώ δίνω ευκαιρίες, δίνω σε όλους τους ανθρώπους στη ζωή μου, τι γίνεται τώρα, μήπως τζάμπα περιμένω και όλα αυτά. Άλλαξαν και εποχές, δηλαδή που περιμένεις, μπορεί να περιμένεις μήνες εδώ. Δηλαδή λες περνάει ο καιρός και τίποτα δεν γίνεται. Η κούπα όμως τη βλέπεις εδώ. Βλέπεις το χέρι από εδώ κάτω. Εσύ βαριέσαι εδώ γιατί περνάει ο καιρός, αλλά ή είσαι δυστυχισμένος, δυστυχισμένη, αλλά η κούπα ακόμα υπάρχει. Η 4η κούπα που θέλει να έρθει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σου για να κάνετε μία καινούρια αρχή. Βλέπεις το άπειρο σχηματισμένο στο κεφάλι, στην κουκούλα αυτού του ανθρώπου. Τι σημαίνει το νούμερο 1 εδώ στις κάρτες? Ο καλός μάγος για μένα. Σημαίνει ότι θέλει να σας δώσει το σύμπαν που είστε εσείς μία ακόμη ευκαιρία, έχοντας όμως όλη τη γνώση αυτού που έχει γίνει στο παρελθόν. Αυτό σε δημιουργεί μία ενέργεια να καταλάβεις τι έκανα λάθος, να καταλάβει τι έκανε λάθος, για να δημιουργήσετε κάτι καινούριο, ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Με τους 4 ράβδους λοιπόν, 4 κύπελα, 4 ράβδοι, δείχνει ότι εσύ έχεις ευχηθεί γι' αυτό. Επίσης δείχνει ότι μια πολύ μεγάλη χαρά έρχεται. Το πιστεύεις ή όχι? Έχεις κάνει ευχές. Εγώ αυτό το άνοιγμα απευθύνεται σε αυτούς που έχουν κάνει ευχές. Το ζητάνε αυτό. 4 ράβδοι. Άρα τι κάνουμε εδώ πέρα? 4 πεντάκτηνα. Μάρε παιδιά με το 4. Τέλος πάντων με το 4 λοιπόν θα συνεχίσω και θα πω με τα 4 πεντάκτηνα ότι έχεις μια ανασφάλεια, γιατί τα άτομα του νερού αυτό που τους διακατέχει είναι η ανασφάλεια, οι αιμονικές σκέψεις, με την κάρτα του Σκορπιού οι αυτοκαταστροφικές σκέψεις, τα σενάρια όχι επιστημονικής φαντασίας και πιο πέρα από το διάστημα. Λοιπόν, όμως είναι όλα φοβισμένα αυτά τα σενάρια. Επειδή δεν ένιωσες ποτέ στη ζωή σου ασφαλής. Αυτό ξεκινάει από πολύ παλιά για σένα. Εσύ θέλεις κάτι σταθερό, μπράβο σου, που να νιώθεις ασφάλεια. Πολύ ωραία. Αν λοιπόν πιστεύεις ότι με αυτό το άτομο δεν μπορείς να νιώσεις ασφάλεια, δεν πρέπει να το ψάχνεις και να το περιμένεις. Αν πιστεύεις ότι είναι καρμική η σχέση, μπορούν να διορθωθούν τα πράγματα και να έρθει ένα άλλο πρόσωπο και να είσαι στη δυναμική σου θέση, φυσικά και μπορεί να γίνει, εντάξει. Βλέπεις το μυαλό σου, εσύ τι πιστεύεις, εγώ τι σου λέω, άσους ξυφών. Όλα έχουν να κάνουν με το δικό σου μυαλό και με τη δική σου σκέψη. Εδώ λες ότι εγώ θέλω κάποιες αλήθειες. Μπράβο σου, μαζί σου σε αυτό. Θέλεις κάποιες αλήθειες, άμα μου πει κάποιος αλήθεια, εγώ θα νιώσω σταθερότητα και ασφάλεια. Και εγώ θα έρθω να σου πω που κάτι που το ξέρεις, ότι τον ίδιο μας τον εαυτό δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε. Ο άλλος μπορεί να σου λέει αλήθεια και εσύ να μην δεν το πιστεύεις πάλι. Καταλαβες. Έχει να κάνει με σένα, τι θέλεις να πιστέψεις. Εσύ Μαρία μπορεί να μου πεις καλά να πιστεύω ό,τι θέλω εγώ. Είναι σωστό? Όχι. Να δείχνεις εμπιστοσύνη πρέπει. Άμα δεν δείχνεις εμπιστοσύνη, όχι. Αν δεν μπορείς να το έχεις το άτομο αυτό εμπιστοσύνη, γιατί μπορεί να σου έχει κάνει τόσα πολλά πράγματα και να έχεις και το δίκιο σου. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Αλλά δεν μπορεί να γίνει επανασύνδεση ή σχέση χωρίς να υπάρχει εμπιστοσύνη. Δεν έχει δηλαδή να το τραβάω από τα μαλλιά, εγώ το θέλω αυτό το πρόσωπο. Όχι, ό,τι και να συμβεί εγώ το θέλω. Αρκεί να είμαστε μαζί και όλα τα άλλα δεν πειράζει. Δεν γίνεται αυτό. Γι' αυτό βρίσκεσαι σε αυτή την κατάσταση των αλλαγών και γι' αυτό βρίσκεσαι στην κατάσταση του ερημίτη. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Για να βρεις τελικά μέσα σου ποιος είναι ο λόγος που δεν υπάρχει εμπιστοσύνη, ή μπορεί να βρεις
μέσα σου τον πόνο από προηγούμενες καταστάσεις της ζωής σου, ποιος σου τους δημιούργησε, από πού ξεκίνησε, γιατί έγινε, πού άφησα εγώ να συμβεί όλο αυτό και γιατί. Αυτό το πράγμα ψάξε να βρεις τα γιατί έφτασε σε σημείο να μην έχεις εμπιστοσύνη. Θα μου πεις, με παράτησε και έφυγε για μία άλλη γυναίκα. Ας πούμε, ας πάρω αυτό το παράδειγμα. Για να γίνει αυτό λοιπόν, πάλι εσένα θα ρίξω ευθύνη. Ξέρω με μαλώνεις τώρα, αλλά δεν πειράζει. Θα καταλάβεις τι λέω. Γιατί ήσουν ανασφαλής ή γιατί δεν έδωσες αυτά που έπρεπε να δώσεις ή γιατί φοβήθηκες. Έχει να κάνει λοιπόν αυτά που ζω, είπαμε, είναι αυτά που σκέφτομαι. Άρα, πρέπει να σκεφτείς κάτω από άλλη βάση. Γι' αυτό το σύμπαν σε βάζει σε μια διαδικασία τέτοια, να βρεις τον εαυτό σου στην ουσία. Μην τα βάζεις με τον εαυτό σου. Πρέπει να τον βρεις τον εαυτό σου. Εγώ που σου λέω τώρα ότι φταίς που είχες ανασφάλεια, δεν χρειάζεται να τα βάλεις με σένα. Πρέπει να βρεις από πού προήρθε αυτή η ανασφάλεια. Αυτό είναι το πρόβλημά σου εδώ πέρα. Πρέπει να βάλεις όρια λοιπόν στους φόβους σου, γιατί όσα βήματα κι αν έκανες στη ζωή σου πηγαίναν όλα λάθος. Λάθος πηγαίνανε γιατί άνθρωποι, καταστάσεις που εμπλεκόταν σε σένα ήταν πιο δυναμικοί από σένα ή τους άφηνες να είναι πιο δυναμικοί από σένα. Έδινες δηλαδή πολύ χώρο στους άλλους ανθρώπους και έτσι δεν σου δίναν αυτοί χώρο. Καταλαβες. Για το φόβο μήπως τους χάσεις, για το φόβο μήπως χαλάσεις τις σχέσεις σας, είναι και επαγγελματικές, σας είναι και οικογενειακές. Οι φόβοι δεν ξεκινάνε μόνο από τα ερωτικά μας και κάποιος φόβος από την οικογένεια μπορεί να επέλθει και στα ερωτικά μας. Αλλά δεν έχει να κάνει μόνο με ερωτικά αυτό το πράγμα που λέω, η ανασφάλεια. Έτσι λοιπόν ήρθε η ώρα να βάλεις όρια στους δικούς σου φόβους για να κάνεις ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Οι φόβοι σου λοιπόν σε οδήγησαν σε λάθος επιλογές. Βλέπεις, σκέφτεσαι μήπως αυτό, μήπως εκείνο, μήπως τ' άλλο, μήπως αυτό το άτομο με κοιτάζει με εχθρική συμπεριφορά, μήπως η φίλη μου αυτή είναι εχθρός, μήπως η γιαγιά μου έτσι, μήπως ο έρωτάς μου έτσι. Άρα, καλά σου λένε οι κάρτες εδώ ότι είναι πολύ βαθύ το θέμα, πάρα πολύ βαθύ. Λοιπόν, τι άλλο μας λες, εδώ με τους δύο ράβδους υπάρχει και μια πάρα πολύ κακή ενέργεια επάνω σου. Δεν είναι τυχαίοι οι φόβοι αυτοί, ξεκινάνε πάρα πολύ παλιά και έχεις πάνω σου γλωσσοφαγιά όπως τα ακούς, δύο ράβδοι. Δεν ξέρω αν έχεις κάποια φήμη στη δουλειά σου, στη γειτονιά σου, στο σχολείο, είχε ξεκινήσει από εκεί, να ήσουν ρε παιδί μου ένα παιδί που να ήσουν κοινωνικό, να σε ζήλευαν κατά κάποιο τρόπο. Πάντως έχει να κάνει και με τη φήμη σου αυτή η γλωσσοφαγιά. Δηλαδή μπορεί να δουλεύεις σε ένα κατάστημα ρούχων, ας πούμε πολίτρια, και να κάνεις την περισσότερη δουλειά εκεί πέρα, αυτό να έχει να κάνει με τη φήμη που έχεις αποκτήσει στα χρόνια και να έρχεται μια πελάτισσα και να θέλει εσένα να την εξυπηρετήσεις. Αυτή η φήμη σου λοιπόν δημιουργεί αντιζηλίες και εσύ δεν είσαι θωρακισμένος, θωρακισμένη για να μην τις δέχεσαι αυτές τις αντιζηλίες. Πρέπει λοιπόν να σε θωρακίσεις. Τι εννοώ να σε θωρακίσεις? Γιατί αυτή την κατάσταση τη νιώθουμε. Θα πρέπει να μην τη βάζεις μέσα σου, να μην σε νοιάζει τι σκέφτεται ο άλλος για σένα, να μην υπεραναλύεις τι σκέφτεται ο άλλος για σένα. Εντάξει. Να μην λες, αχ, πήγα στη δουλειά σήμερα και ένιωσα μια ταραχή, γιατί η Ελένη είδα ότι έκανε ψου με τη Δέσποινα και τα λοιπά. Ξέρω ότι σου ακούγεται λίγο λάθος όλο αυτό, αλλά πραγματικά δεν είναι λάθος. Αυτό καταλήγει και στην αγάπη. Πρέπει λοιπόν να φέρεις μια ισορροπία για να φτάσεις να ολοκληρώσεις τη ζωή σου και να νιώσεις ασφάλεια με τα 10 πεντάκτηνα, να κάνεις την οικογένειά σου, να ολοκληρωθεί η οικογένειά σου, γιατί πραγματικά μπορείς να κάνεις θαύματα, όχι εσύ, όλοι μας. Όλοι μας μπορούμε να κάνουμε θαύματα στη ζωή μας, περνώντας από τη διακύμαση του να βρούμε τι είναι. Ποιο είναι το πρόβλημα, να σκεφτούμε γιατί κάνω λάθη. Ενώ μου έχουν συμβεί κάποιες καλές περιπτώσεις στη ζωή μου για να πετύχω στα επαγγελματικά, στα ερωτικά κτλ. Πιάνουμε τα ερωτικά τώρα εμείς. Και όμως είχα την αυτοκαταστροφική τάση να το καταστρέφω αυτό.
από τους φόβους μου, από τη ζήλια, και από θυμούς, εξάρσεις θυμού κτλ. Αυτό είναι ανασφάλεια. Κάποιος, όταν είπαμε, τον βλέπουμε να κάνει κάποιες εκδηλώσεις θυμού, σημαίνει ότι κάτι φοβάται. Και βεβαίως μπορείς να πετύχεις τα πάντα. 10 πεντάκτηνα, δεν υπάρχει μια πιο συγκλονιστική κάρτα στο ό,τι αφορά οικογένεια, επαγγελματικά, κοινωνικότητα, ασφάλεια. Λοιπόν, χρειάζεται λοιπόν να δουλέψεις τον εαυτό σου. 3 πεντάκτηνα, το δουλεύετε κάποιοι τον εαυτό σας και χαίρομαι πάρα πολύ, μπράβο σας. Είστε σε αυτή τη φάση, άρα κάποιοι έχετε βρεθεί στη φάση του ερημίτη, να μείνετε τελείως μόνοι. Ίσως να σας έχουν εγκαταλείψει και οι άνθρωποι γύρω σας όλοι, και αυτό για καλό σας έγινε, γιατί για να σας εγκαταλείψουν δεν έπρεπε να είναι δίπλα σας φυσικά, εντάξει. Αλλά λέει, τώρα δουλεύεις τον εαυτό σου πάρα πολύ και θα συναντήσεις άλλους ανθρώπους καινούριους στη ζωή σου, οι οποίοι θα πλέξουν μαζί το νήμα της καινούριας σου ζωής για να φτάσεις σε σημείο να ενωθείς με αυτό το άτομο που περιμένεις. Ενώ το περιμένεις, και αυτό το άτομο στο τώρα τι κάνει? Σχεδιάζει. 5 ράβδιες, ακόλουθος πεντάκτηνο αυτό το άτομο. Σχεδιάζει λοιπόν, βλέπεις σχηματίζεται ένας κύκλος εδώ κάτω, άρα κλείσατε ένα κύκλο και κάνει τώρα πρέπει να γίνει μία αρχή, αλλά πρέπει να γίνει κάτω από μία τελείως διαφορετική βάση. Για να φτάσετε στα 10 κύπελα, 2 δεκάρια. Τα πολύ καλά δεκάρια όμως, έτσι, της ολοκλήρωσης της ευτυχίας, της οικογένειας. Για να δούμε τι άλλο βγαίνει. Άρα, εδώ που σου είπα με το 2 το ράβδον ότι έχει να κάνει και με την φήμη και την κακή ενέργεια, την γλωσσοφαγιά, από κάτω βγαίνει το διαβολάκι. Καταλαβες, που σημαίνει ότι έχεις να αντιμετωπίσεις την κακία, τη ζήλια, τη γλωσσοφαγιά. Μπορεί να έχεις καλά οικονομικά, να έχεις μια δική σου επιχείρηση, ζήλια. Μπορεί να ταξιδεύεις πάρα πολύ και να βγάζεις φωτογραφίες και να βλέπει ο κόσμος, ζήλια. Επίσης, το άτομο που σε ενδιαφέρει μπορεί να είχε κάποιους εθισμούς, γιατί το διαβολάκι μας τα λέει όλα αυτά. Επίσης, για κάποιους, είναι και πολλά τα χρόνια που η ζωή σας πάει λίγο λάθος. Όχι λίγο, αρκετά. Σε όλους τους τομείς. Για κάποιους είναι 17 χρόνια, εδώ με το διαβολάκι. Τελειώνει αυτό όμως, δηλαδή για σας που σας πιάνει 17 χρόνια μία κατάσταση που πάνε όλα στραβά, έχουμε ακόμη ένα μήνα για να είναι τώρα... Είναι λίγο στο χειρότερο σημείο αυτή η κατάσταση, που αν θα μου κάνεις λίγο υπομονή μέχρι τέλος Νοεμβρίου, αυτό θα αρχίσει να αλλάζει, και μάλιστα δεν θα αρχίσει να αλλάζει πολύ αργά. Τώρα θα αρχίσει να αλλάζει η ζωή σου πολύ γρήγορα. Κάτι λοιπόν που στο παρελθόν δεν έκανες καμία αλλαγή, τώρα θέλεις δεν θέλεις, η ζωή σου θα αλλάξει πολύ γρήγορα, προς το καλύτερο βέβαια, εντάξει. Ακριβώς, άσος πεντάκτηνων, προς το καλύτερο. Δηλαδή έχουμε τον άσο πεντάκτηνων που μας τον κρατούσε το διαβολάκι που ήταν πλούτονα στον εγώ καιρό, μας κρατούσε την τύχη μας αυτή η ενέργεια, τα οικονομικά μας δημιουργούσε πολύ ανασφάλεια, γι' αυτό μου μιλάς για ασφάλεια και ούτω καθεξής. Και έχουμε τώρα πλούτονα στον υδροχόο, που είναι ο άσος των ξυφών, που φεύγουμε από τη στασιμότητα και ξεκινάει μια πάρα πολύ γρήγορη ζωή. Ξαναλέω, όχι μόνο για ένα άτομο, για όλη την ανθρωπότητα, γιατί ούτως ή άλλως και το άνοιγμα γενικό είναι, που δεν θα προλαβαίνουμε τις αλλαγές. Άρα σταμάτα να λες φταίω, δεν φταίω και όλα αυτά. Ξέχασέ τα. Δεν προλαβαίνεις να σκέφτεσαι τέτοια πράγματα. Δεν προλαβαίνεις να φοβάσαι. Ή ρισκάρεις να μπεις στη ζωή ή παραμένεις όπως είσαι, χωρίς να βάζεις όρια, να φοβάσαι, να είσαι συνέχεια με το «Αχ, με αγαπάει ο Βαγγέλης, δεν με αγαπάει ο Βαγγέλης» και ούτω καθεξής. Εάν δεν σε αγαπάει δεν θα είναι μαζί σου, και αν σε αγαπάει θα είναι μαζί σου. Είναι πολύ απλό. Όταν όμως φοβάμαι και πρέπει να λύσω θέματα, φεύγει ο κάθε Βαγγέλης από τη ζωή μου, εντάξει. Για να τον καλέσω λοιπόν ξανά, γιατί μιλάμε για επανασύνδεση εδώ, θα πρέπει να σταματήσω να φοβάμαι, γιατί φοβάται και αυτός. Ο κάθε Βαγγέλης
και η κάθε Ελένη. Αν είσαι, είπαμε, αγόρι που ακούς. Κεντρική σου κάρτα λοιπόν είναι τα 7 κύπελα. Ενώ θέλεις πράγματα στη ζωή σου, η στασιμότητα έχει να κάνει με το ότι φοβάσαι μην ξανακάνεις τα ίδια λάθη. Αυτό πρέπει αν δεν μπορείς να το λύσεις μόνη, θα πρέπει να μιλήσεις με κάποιον να σου δώσει μία βοήθεια. Πραγματικά ζεις δύσκολες καταστάσεις, δεν είναι εύκολο αυτό. Μπορεί εγώ τα λόγια μου να ακούγονται εύκολα και να λέω «Αχ, πρέπει να αλλάξεις, πρέπει να αλλάξεις». Φυσικά και δεν γίνονται οι αλλαγές σε μία μέρα και γι' αυτό είπαμε ο ερημίτης που είναι η ενέργεια της Παρθένου, όλο αυτό το χρονικό διάστημα της 22 Αυγούστου σε έβαλε σε μια τέτοια διαδικασία, γιατί πλησιάζουμε, είπαμε, σε πολύ γρήγορες εξελίξεις στον πλανήτη και πρέπει να είσαι και εσύ εκεί σε αυτές τις εξελίξεις. Σταμάτα λοιπόν να σταματάς τη ζωή σου και σήκω, μην κάθεσαι κάτω, σήκω και αναζήτησε την αγάπη, τη χαρά. Άρα το πιστεύεις αυτός ο άνθρωπος ότι μπορεί να αλλάξει όταν θα έρθει? Αυτό σκέψου. Αν δεν το πιστεύεις, προχώρα. Μη στέκεσαι σε αυτό. Αν το πιστεύεις, πίστεψέ το πραγματικά. Δηλαδή μέσα σου να γίνει η βίωμά σου. Ρε Μαρία, μήπως είναι φαντασίωσή μου? Αυτό θα το αντιμετωπίσεις με την διαίσθησή σου. Δεν θα σου απαντήσω εγώ. Θα ακούσεις τη διαίσθησή σου τι σου λέει. Εάν η διαίσθησή σου πει ότι ναι, είναι έτσι, δηλαδή ότι μπορείτε, αυτό είναι το σωστό. Εάν η διαίσθηση σου πει ότι όχι δεν μπορείτε, κλείσε την κατάσταση και φύγε παρακάτω. Παρακάτω άσους έχεις και δεκάρια, δηλαδή καινούργια ξεκινήματα. Τα δεκάρια είναι τα καλύτερα, δηλαδή στα επαγγελματικά, στα ερωτικά, οικογένεια, παιδιά, ένωση οικογένειας ή καινούργια οικογένεια, γεννήσεις παιδιών. Δυστυχώς οι άνθρωποι το κομμάτι οικογένεια σήμερα το έχουμε πάει σε άλλο επίπεδο. Δεν υπάρχει ο θεσμός της οικογένειας. Γιατί το λέω θεσμό? Γιατί το 15άκτηνο μας μιλά για πιο παραδοσιακά πράγματα. Δηλαδή πρέπει όντως οι άνθρωποι να αρχίσουν να σκέφτονται λίγο πιο παραδοσιακά, γιατί το χάσαμε αυτό το κομμάτι. Όλοι παντρεύονται, λένε αμάν να παντρευτούμε και σε ένα χρόνο χωρίζουν. Τότε γιατί όλος αυτός ο αναστεναγμός αμάν να παντρευτούμε? Για τον εγωισμό μας. Εγώ έτσι καταλαβαίνω. Άρα λοιπόν, αν είναι να έχουμε τους εγωισμούς και τους φόβους, ας το καλύτερα, ηρέμησε, μάθε τι θέλεις και βγέσαι και έξω να το αναζητήσεις, γιατί εκεί έξω υπάρχει. Αυτό τι μάθαμε να λέμε, δεν υπάρχουν άντρες, δεν υπάρχουν γυναίκες, δεν υπάρχει τόνα, δεν υπάρχει τ' άλλο, τι θα κάνουμε τώρα? Εμείς το λέμε δεν υπάρχουν, άρα δεν βρίσκουμε. Πιο απλό δεν γίνεται, εντάξει. Λοιπόν, άρα το άτομο αυτό λοιπόν θέλει να έρθει πίσω, ακόλουθος βγαίνει βέβαια και στις δύο περιπτώσεις, δηλαδή οι δύο κάρτες είναι ακόλουθος και μάλιστα είπαμε είναι και το μυαλό του λίγο καμένο αυτού του ανθρώπου, καμένο εννοώ ότι έχει να περάσει και αυτό από τις δικές του ανασφάλειες, και επιρρεπείς πάρα πολύ σε άτομα, ξέρεις, να το παρασύρουν. Ναι, υπάρχουν άνθρωποι που τους παρασέρνουν όταν είναι επιρρεπείς. Λοιπόν, παρόλα αυτά, αναγνωρίζει στο τώρα το συναίσθημα του για σένα, εσύ δουλεύεις τον εαυτό σου πάρα πολύ καλά, μπράβο σου, και με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων είπαμε ότι θέλει να να κάνει ένα είδος στρατηγικής για να έρθει κοντά σου. Λοιπόν, για πάμε να δούμε εδώ, θα πετύχει αυτό? Θα έρθει για να μπορέσετε να ολοκληρώσετε εδώ με τον άσο των πεντάκτηνων? Για να δούμε, να έχετε τα πάντα δηλαδή. Θα μπορέσει αυτό να γίνει? Βεβαίως και στο άμεσο μέλλον κιόλας. Υπάρχει πολύ, όχι σοβαρή ελπίδα, υπάρχει ένα μέλλον εδώ. Είναι η κάρτα της ελπίδας, του μέλλοντος, του άμεσου μέλλοντος όμως. Λοιπόν, πάμε στα 10 κύπελα. Δίπλα λοιπόν στο διαβολάκι πέφτει το μάτι του Θεού. Που σημαίνει ότι μην το φοβάσαι αυτό το πράγμα εδώ. Πίστεψε εδώ, όχι θρησκόληπτα με την κακή την έννοια. Πίστεψε, κάπου πίστεψε, βρες μια δύναμη. Πάνω στο διαβολάκι για κάποιους ξεκίνησε καρμικό από τον πατέρα σας. Στα 7 κύπελα αυτό λέει ακριβώς, σταμάτα να αναμοχλεύεις μήπως κάνω λάθος, μήπως δεν κάνω και φύγε μπροστά στη ζωή σου. Πάρε τη ζωή στα χέρια σου και κινήσου προς τη ζωή. Στους 2 ράβδους τελειώνει με το Σκορπιό, ευτυχώς.
Ο θυμός που είχαν κάποιοι γύρω σου γιατί σε ζηλεύανε, ξέρεις ο Σκορπιός, αυτό το ζώδιο έλκει ανθρώπους να το ζηλεύουν, γιατί έχει πολύ έντονη σεξουαλικότητα, είναι όμορφα πλάσματα, έχουν καλή ψυχή, είναι όμορφοι άνθρωποι, οπότε σίγουρα έλκουν, γιατί είναι και νερό, έλκουν ανθρώπους που δεν αντέχουν αυτή την ομορφιά της ψυχής και την εξωτερική και την εσωτερική. Όσο δεν βάζεις όρια θα χάνεις, να το ξέρεις, και θα χάνεις και χρήματα, αλλά θα χάνεις κιόλας. Με την καινούρια αρχή λέει ότι αυτός ο άνθρωπος, αν θέλεις εσύ να κάνεις μαζί του καινούρια αρχή για την επανασύνδεση, και βεβαίως υπάρχει ελπίδα και βεβαίως μπορείτε να είστε μαζί μόνο αν θα βάλεις όρια. Στους 4 ράβδους βγαίνει ότι αυτό το άτομο βιώνει αυτή τη στιγμή μία εγκατάλειψη στη ζωή του από άλλα πρόσωπα που έχουν μπει εκεί. Στα 4 πεντάκτηνα δείχνει φυσικά ότι μπορείτε να είστε ένα ζευγάρι καταπληκτικό στο μέλλον, μαθαίνοντας από το παρελθόν, γιατί ξαναλέω, το άτομο που σε ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή βιώνει ό,τι βίωσες εσύ από αυτό, όταν χωρίσατε. Με τα 4 κύπελα που περιμένεις εσύ εδώ τις εξελίξεις, για κάποιους έχει εμπόδιο αυτό το άτομο και από τη μητέρα του ή από τη μητέρα σου. Στον άσο ξυφών που είναι οι επικοινωνίες, αυτός ο άνθρωπος σε παρακολουθεί για να κάνει την επικοινωνία, γιατί πρέπει να ξέρει, είπαμε πολλές φορές, πού έρχεται. Μπορεί εσύ να είσαι με κάποιο άλλο άτομο, αυτός δεν το ξέρει. Η κάρτα του ερημίτη που είναι ότι θα κάνω τον εσωτερικό μου, την εσωτερική μου αναζήτηση για να δω τι ακριβώς θέλω. Μόλις το βρεις θα ξεκινήσουν οι επικοινωνίες. Στα 10 πεντάκτηνα που είναι η σταθερότητα, η ολοκλήρωση, η οικογένεια, βγαίνει ότι είναι τα όνειρά σου, οι προσδοκίες σου αυτό. Στα 3 πεντάκτηνα που είναι ότι εσύ δουλεύεις γι' αυτό, δουλεύεις για να χτίσεις ένα γερό σπίτι και θα το καταφέρεις και με τύχη. Και στον άσο πεντάκτηνων τι βγαίνει, ότι σταματάει η γλωσσοφαγιά και όλα αυτά, γιατί προφανώς κάποιοι έχετε δουλέψει με αυτό, γι' αυτό το έχετε καταλάβει και έχετε δουλέψει. Και η γενική σου κάρτα είναι καινούρια αρχή. Καινούρια αρχή, με την επανασύνδεση μιλάμε πάντα, έτσι. Καινούρια αρχή. Στα κορίτσια που πέρασαν στο παρελθόν πολύ μεγάλη στεναχώρια, ίσως και πολύ περισσότερο από όσο έπρεπε. Φανερώνονται όλα, έχουν φανερωθεί στη ζωή σας όλα τι πρέπει να κάνετε. Εδώ είπαμε για γάμους 10 κύπελα, ξεκαθαρίσματα, το σύμπαν σας θέλει μαζί, ένα δώρο σας περιμένει στην αγάπη, δηλαδή δεν σταματάει η αγάπη στη ζωή σου, απλά πρέπει να σκεφτείς τι είναι η αγάπη, με ποιον θέλεις να ζήσεις αγάπη. Με την επανασύνδεση ή την καινούρια γνωριμία που, ναι, άμα πεις ότι εγώ δεν θέλω επανασύνδεση και θέλω να κάνω κάτι καινούριο, και αυτό βγαίνει. Η άση είναι το καινούριο, είναι η αρχή. Ο καλός μάγος είναι η αρχή. Βέβαια εδώ δείχνει με την επανασύνδεση, αλλά και άμα δεν θέλεις με την επανασύνδεση, δεν σημαίνει ότι θα σταματήσει η ζωή σου. Το πιο σημαντικό είναι να βρεις τη ζωή σου. Εδώ είναι το λάθος που κάνουν οι άνθρωποι και αυτό το άνοιγμα αυτό έχει να μου πει σαν μήνυμα, ότι όταν βλέπεις τον ερημίτη είναι ότι πρέπει να βρεις και άλλα πράγματα που λείπουν από μέσα σου για να πιστέψεις ότι μπορείς να προχωρήσεις, για να κινηθείς στο μέλλον. Το σύμπαν λοιπόν εδώ, παρόλα τα λάθη που έχουμε κάνει, λέει ότι εγώ θέλω να σε προστατεύσω και ό,τι έχω κάνει για να σε παραπονήσω το έκανα για το καλό σου. Έχε με εμπιστοσύνη, γιατί είμαι από πάνω σου και σε προστατεύω. Δυστυχώς όμως όταν κάνουμε, είπαμε, λάθη, και επειδή πρέπει να μάθουμε μέσα από αυτά, θα ταλαιπωρηθούμε, γιατί αλλιώς δεν αλλάζουμε κιόλας. Αυτό που λέμε ότι αλλάζουμε. Ναι, αλλάζουμε όταν όμως έχουμε κάποια θέματα, όχι έτσι απλά, όταν συνεχίζουμε απλά τη ζωή μας. Λοιπόν, άρα, εσύ περιμένεις το άτομο που σε ενδιαφέρει. Αυτό το άτομο σε παρακολουθεί, θα κάνει επικοινωνία, τώρα σε εποχή ζυγού είπαμε, άσος ξυφών. Έχουμε τον άσο πεντάκτηνων, είπαμε ότι για 17 χρόνια είχατε πολύ κακή ενέργεια στα οικονομικά σπίτι σας, οικογένεια κτλ. Πήγαιναν όλα λάθος. Τώρα αυτό το πράγμα πάει να φύγει και να έρθει με σκληρή δουλειά, βλέπεις τα χεράκια σου πως είναι, με σκληρή δουλειά που κάνεις λόγω του ερημίτη, κάνεις σκληρή δουλειά με την ανακάλυψη, αυτά που ανακαλύπτεις για σένα.
φεύγει αυτή η ενέργεια. Φυσικά όσοι νιώσατε ότι την έχετε, αν δεν πήγατε σε παππούλη πρέπει να πάτε, παππούλης είναι ο ιερωμένος, ο πάτερ, μέχρι να φύγει και θα ξεκινήσετε ξεκινάει μια απίστευτη ροή ασφάλειας για σας, κάτι που είπαμε και τα τελευταία 17 χρόνια δεν είχατε, δεν νιώσατε ασφάλεια. Τα τελευταία 17 χρόνια και έτσι έπρεπε αυτά τα 17 χρόνια να τα βάλετε μέσα σας. Συνήθως λέω ότι όταν θέλω να ανακαλύψω κάτι, βγαίνω έξω από τον εαυτό μου και βλέπω τη ζωή μου σαν να τη ζει κάποιος άλλος. Έτσι, εκείνη τη στιγμή θα έχω την απάντηση, γιατί όταν βλέπω κάτι μπορώ να το κρίνω, όχι να το κρίνω, να καταλάβω ποιο είναι το λάθος σε άλλους όταν το βλέπω. Για μας, όλοι μας κάνουμε λάθος, δίνουμε λάθος απαντήσεις ή δεν έχουμε τη σωστή κρίση τις περισσότερες φορές όταν είμαστε σε σύγχυση. Γι' αυτό λέω πάντα ότι όταν είναι να πάρεις αποφάσεις θα βγεις έξω από τον εαυτό σου και θα δεις ότι ζει την κατάσταση τη δική σου ένα άλλο άτομο, τι θα έκαμνες ή τι θα συμβούλευες αυτό το άτομο. Αυτό είναι το κλειδί. Τι θα συμβούλευες στο άτομο αυτό. Κάντο αυτό και θα δεις ότι θα λυθούν πάρα πολλές απορίες σου και θα πάρθουν αποφάσεις. Άρα το άνοιγμα έχει να κάνει με αποφάσεις δικές σου, γιατί το άτομο είπαμε θέλει να έρθει. Η απόφαση είναι αν θέλεις εσύ να έρθει ή όχι, ή αν θες να το κλείσεις και να φύγεις στο μέλλον. Αυτό το άτομο είπαμε ανακαλύπτει το συναίσθημα του της για σένα. Η καινούργια αρχή 2 φορές μας το έβγαλε, μπορεί να συμβεί. Έχετε προστασία αυτή τη φορά, ξαναλέω, πάντα την έχετε, απλά δεν ξέρατε, αλλά τώρα ανακαλύπτετε ότι την έχετε. Και τύχη και αυθονία στο σπιτικό σου. Και εδώ πληρώθηκε κάρμα του πατέρα, του δικού σας, του δικού του. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά για το ότι είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές σου και για τα πολύ όμορφα σχόλια που γράφεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις 2 περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αποφάσεις λοιπόν, είναι η στιγμή των αποφάσεων. Πάρτες γιατί δεν θα προλαβαίνεις, σου λέω. Στο ξαναλέω, από τον Νοέμβριο και μετά δεν θα προλαβαίνεις. Είναι δύσκολα χρόνια τα επόμενα 2, οπότε θέλω να είσαι μέσα στις εξελίξεις και να αφήσεις οτιδήποτε σε τραβούσε πίσω. Άφησε το πίσω. Ναι, συγχώρεσαι, ελευθέρωσε και προχώρα. Και στην επανασύνδεση εμπιστεύσου ότι μπορούν να αλλάξουν. Όχι μπορούν, εμπιστεύσου τον άνθρωπο, βέβαια, κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες. Δεν μπορεί να έρθει το ίδιο πρόσωπο και να μην έχει αλλάξει και να το εμπιστευτείς. Μιλάμε ότι εδώ δείχνει ότι αλλάζει, αλλά πρέπει να το δεις και εσύ με τα ματάκια σου, γιατί δεν είναι και για όλους το άνοιγμα, έτσι. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου πάντα.